Γεια σας παιδιά! Τι κάνετε σε ένα ακόμα βίντεο? Παιδιά. Ελπίζω να είστε καλά, εγώ είμαι παντός τέλεια. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε έτσι εδώ με 3 γραμμές, πώς να κάνετε σαν να είναι γρατζουνί. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σας παίρνω μαζί μου εδώ πέρα στο καλό. Και έχουμε τα πιο καλά υλικά που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, παίρνουμε τα καλλιτικά μας, τέλος πάντων την έχουμε. Θα χρειαστούμε ένα πυρούνι. Θα χρειαστούμε, παιδιά, ένα κραγιόν. Κάτσε, παιδιά. Θα χρειαστούμε ένα πυρούνι και ένα κραγιόν που να είναι περίπου ένα τέτοιο χρώμα. Λίγο σκούρο. Και παιδιά, το ανοίγετε. Το ανοίγετε και παίρνετε εδώ έτσι το πυρούνι και κάνετε. Προσπαθείτε να το γεμίσετε, αλλά όχι αυτά εδώ τα πικρά. Γιατί έτσι θα μπορείτε, θα σας δείξω. Ωραία, σχεδόν το έκανα. Και παιδιά, τώρα θα πάω με βαμπύρ πριν τα αγγλικά μου. Γιατί σήμερα έχω αγγλικά σεξ. Δηλαδή να το κάνετε κάπως έτσι. Λίγο πιο έντονο. Έτσι μας φτάνει. Κάνουμε και αυτό εδώ, ωραία. Παιδιά, εσείς τι τάξη πάτε στα αγγλικά? Πάω Junior B. Ας πούμε πάει A beginner. Μετά θα πάει B beginner και μετά θα πάει A1 beginner. Έτσι πρέπει να είναι. Και στο σχολείο εγώ πάω 3η δημοτικού και η αδερφή μου πάει 5η. Λοιπόν, έτσι όπως το έχετε, δεν πρέπει να έχετε καθίσει στο πρόσωπό σας. Θα πάτε σε ένα μέρος, εγώ εδώ θα το κάνω και θα κάνετε κάτω πάνω. Αλλά δεν πρέπει να ακουμπήσετε τα μαλλιά σας καθόλου, γιατί μετά μπορεί και να μην φεύγει. Βάζετε και εδώ. Το θέμα είναι να μην... Το θέμα είναι να μην βγαίνει έτσι. Πρέπει. Κάτσε λίγο να βάλω λίγο ακόμα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνετε έτσι. Έτσι. Και θα είναι έτοιμο. Παιδιά, φαίνεται όντως. Σαν να γίνεις, οπότε θα σβήσει. Δύο μαντιλάκια είχα πάρει. Έτσι, παιδιά, κάπως έτσι να βγαίνει. Παιδιά, περιμένετε, γιατί δεν είμαι σίγουρα να το έχω κάνει σωστά. Αχ, καλά είναι έτσι. Αχ, τέλεια. Παιδιά, χάρη. Και εγώ γενικά χάλια έχω. Ωραία, αυτό καθάρισα. Εδώ που το έχω έτσι, θα βάλω και... Παιδιά, δεν είναι ωραίο? Παιδιά, είναι τέλειο. Τέλειο. Λες και με έχουν δαγκώσει. Δεν μου έχουν δαγκώσει. Λοιπόν, θα πάρετε ένα πινελάκι. Έχω κι εγώ εδώ ένα πινελάκι. Και να δούμε γράφει. Θα πάρετε ένα πάρα πολύ απλό. Περίμενετε λίγο. Να δούμε αυτό μου κάνω. Α, ναι, μου έχει σπάσει. Αυτό είναι βουρτσάτσι. Ωραία, λοιπόν, παιδιά. Θα πάρετε ένα... Αυτό. Θα πάρετε ένα παλαιό ροζ
πάρτε ένα ροζ, τέτοιο χρώμα, περίπου τέτοιο χρώμα. Αλλά όχι με το μπλε, παιδιά, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, τώρα πλέον δεν θυμούμαι. Το καθαρίσω, παιδιά, δεν το σκέφτηκα. Δεν είναι τελικά καλή ιδέα να το καθαρίσω. Δεν μπαίνει, δεν βγαίνει, μπρο. Έλα, εσύ εδώ βγες. Ναι, ρε φίλε, έφυγε. Τέλεια, να. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό εδώ το ρολόι μας. Πάμε πάνω. Και δεν ξέρω πώς είναι εδώ κάτω. Πρέπει να φαίνεται και πάρα πολύ, κάτσε να το κάνω εγώ. Ωραία. Θα βάλετε λίγο πιο σκούρο τέτοιο χρώμα, δηλαδή. Εδώ το ροζουλάκι. Και θα το βάλετε πάνω από αυτά, αλλά πάρα πολύ. Έτσι, εδώ. Και μετά θα δείτε. Και εδώ που δεν μπορείτε να βάλετε κάποιοι, θα πάρετε αυτό. Θα το ανοίξετε, αφού έχει αυτό μέσα, έτσι θα κάνετε. Θα κάνετε σε 2 φορές. Ελάχιστα. 3 φορές, εντάξει. Παιδιά, αυτοί που πάνε σχολείο, θέλω να πούνε, αν ξέρουν τις πεπέδες του 8 και το 9. Εγώ ξέρω όλες τις πεπέδες. Όλες όμως τις πεπέδες. Και του 9 και του 8 και του 11 και του 12. Θέλετε να σας πω την πεπέδα του 12. Θα σας πω. Μία φορά το 12. Βάζει, παιδιά. Θα σας πω. 9. Μία φορά το 9. 2 φορές το 9. Συγγνώμη, παιδιά. Παιδιά, τώρα εμείς θέλουμε να κάνουμε. Πώς παίρνουμε. Λοιπόν, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά μου, πώς μπορούμε να κάνουμε μαύρο. Εδώ. Παιδιά, δεν. Λοιπόν, δεν πειράζει που θα βάλω λίγο αλλιώς, πάντως. Πάτε και θα κάνετε έτσι. Για να βρει πιο καλό χρώμα, πρέπει να φτιάξουμε κάποιος ένα. Παιδιά, δεν το σκέφτηκα. Για να φτιάξω το ροζ, θα πάρω λίγο από εδώ. Παιδιά, δεν ξέρω αν φαίνομαι, νομίζω φαίνομαι. Παιδιά, είναι κούκλα. Παιδιά, είναι το σειρά. Παιδιά, όποια θα γίνει η Δράκουλας, βάλτε like και subscribe στο κανάλι μου. Έτσι όπως λέγεται, παιδιά. Με βάρα γιουξάρι. Μη σας γυρίζω λίγο έτσι την κάμερα. Να βλέπετε λίγο καλύτερα. Παιδιά, βλέπετε το σκύλο μου. Ωραία, εδώ είμαστε. Δεν ήθελα να δείξω το πρόσωπό μου, αλλά βασικά το έχω δείξει, παιδιά. Με αυτό εδώ το καθρεφτάκι
που ανοίγει και βουτσίζεις τα μαλλιά σου. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Έτσι όπως έχετε, θα το πάτε πάνω, δηλαδή κάπως να είστε έτσι. Δηλαδή κάπως έτσι να το βάλετε μέσα. Και μετά ωραία, αυτό το βάζετε, ξαναβάζετε λίγο. Βάζετε και στο άλλο. Ωραία, αφού βάλατε, ό,τι σας μένει και αν σας μένει το άλλο στα χείλια. Αλλά όχι ακριβώς στα χείλια, θα σας δείξω. Έτσι. Τώρα εγώ παιδιά κάνω μακιγιάζ βαμπύρο, ποιοι θέλουν να το κάνουν, ποιοι δεν θέλουν να το κάνουν. Αλλά εγώ δεν λέω ότι δεν λέω όμως ότι είναι αναγκαστικό, όποιοι θέλουν να το κάνουν, όποιοι δεν θέλουν να δεν το κάνουν. Εμένα δεν πειράζει, κάντε ό,τι θέλετε, εγώ δεν κρίνω. Ποτίπα, πίπα. Παιδιά, ποτίπα, πίπα. Πήγα να βοηθήσω. Συγγνώμη παιδιά, αλλά μπερδεύομαι συνέχεια. Δικτυονάρι παιδιά. Ξέρετε τι σημαίνει δικτυονάρι. Παιδιά, ακούστε, comment σε va. Και εσείς τι θα μου πείτε. Θα μου πείτε σε va. Σε va. Έτσι, που σας ρωτάνε, έτσι θα απαντάτε. Π.χ. comment σε va. Σε va θα σου λέει. Και μετά θα λέει je suis. Και άλλος θα σου λέει dancing. Πήγαμε συνέχεια με το για ελεβέ. Αυτό θα λέτε παιδιά. Οπότε comment σε va, λέει σε va. Je suis gardien. Γιοξτάν. Πήγαινε είναι λίγο παλό, δηλαδή να κοιτάξτε έτσι όπως έχετε βάλει. Έτσι. Εδώ. Παιδιά όμως να ξέρετε, δεν μπορώ να σας πω γιατί κάποιοι μου έχετε πει στα σχόλια που μένω Μαρούσι. Αλλά δεν θέλω να σας πω τι άθιμο έχει στο σπίτι μου. Δεν λέω. Πραγματικά δεν λέω.